Έβρεγες παραπάνω στις γιορτές? Μην αγχώνεσαι. Θα σου δώσω 4 συμβουλές που θα σε βοηθήσουν να μπεις και πάλι σε πρόγραμμα. Πρώτον, διάλεξε τι θέλεις αυτή τη στιγμή να διορθώσεις στην διατροφή σου και εστίασε μόνο σε αυτό. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι ότι θέλεις να ξεκινήσεις να πίνεις πιο πολύ νερό ή να ελέγχεις καλύτερα την ποσότητα που τρως στο βραδινό σου. Δεύτερον, φρόντισε ο στόχος που θα θέσεις να έχει τα ακόλουθα χαρακτηριστικά. Να είναι συγκεκριμένος, να είναι μετρήσιμος, να είναι εφικτός, να είναι σχετικός και να είναι χρονικά δεσμευτικός. Για παράδειγμα, αν θέλεις να ελέγχεις καλύτερα το τι τρως το βράδυ, ένας στόχος θα μπορούσε να είναι ότι θα τρώω πάντα στο τραπέζι και μόλις τελειώνω θα πηγαίνω να πλένω τα δόντια μου κατευθείαν. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, μπορεί να μειώσεις το τσιμπολόγημα μπροστά στην τηλεόραση. Τρίτον, μη βιάζεσαι να δεις γρήγορα αποτελέσματα. Πολλές φορές οι μεγάλες και σαρωτικές αλλαγές μας κάνουν τα παρατάνω. Και τέταρτον, εστίασε στην πρόοδο και όχι στην τελειότητα. Για περισσότερα, ακολούθησέ με.